Πτήση 103,2 Γιώργος Κουτσελίνης και Ιωάννα Μερκουριάδου κάθε Τρίτη κοντά σας. Καλημέρα. Είναι κακό στην άμμο να χτίζεις παλάτια. Μήπως πρέπει να μου τραγουδάς κιόλας? Να μην βάζω τραγούδια, να τα έχω όλα έτοιμα. Όχι, αγάπη μου, θα φύγουν οι ακροατές. Δεν υπάρχει λόγος. Α, σίγουρα. Ναι. Δεν πειράζει. Θα φύγουν. Ξεκινάμε τα σχολεία λοιπόν 11 του μήνα, ημέρα Πέμπτη. Δύσκολα. Πες μου. Δύσκολα. Με γυρνάς πίσω πολύ τώρα. Σε γυρνάω, αλλά δεν πειράζει. Θα πεις είναι ένα χάσμα γενναιών. Διπλέ ποδιά. Είναι ένα χάσμα γενναιών. Κατάλαβες, δεν καταλάβαμε τώρα που δεν πήγαμε εμείς πενταήμερη. Για πες μου. Κατάλαβες κάτι? Όχι, διότι αυτά. Γιατί δεν θα καταλάβεις να πίνεις πενταήμερη? Τα χρόνια φεύγουν. Γιατί είναι εμπειρίες συλλεκτικές. Δεν θα ξαναγίνεις ποτέ 17 να πας πενταήμερη, κατάλαβες? Εγώ δεν έχω, ας πούμε, στο ενεργητικό μου μία κοπάνα. Ούτε εγώ την έχω. Γιατί τώρα? Μηδέν απουσίες. Όχι, αγάπη μου, δεν είναι ωραίο αυτό. Εγώ πάντα μηδέν απουσίες μου λέει, μα δεν αρρωσταίνεις. Όχι, δεν αρρωσταίνω. Διαβάζω, λέει, και που αρρωσταίνω με πυρετό, κάθομαι, λέει, στο σπίτι και διαβάζω. Άστα. Τον βρήκα από αυτό. Άστα. Άντε για μωρό μου, άντε για το καλό.